Καλωσορίζω στο κέντρο Αυτογνωσία. Βρισκόμαστε λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη. Οι άνθρωποι που ζητάνε βοήθεια από εμάς εδώ και κάποια χρόνια είναι κυρίως εξαρτημένοι από ναρκωτικά, ουσίες, αλκοόλ, τζόγο. Τα τηλέφωνα που δεχόμαστε καθημερινά είναι πάρα πολλά. Το κέντρο Αυτογνωσία ιδρύθηκε πριν 10 χρόνια για ένα και μόνο λόγο, να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους. Έχουμε περάσει κι εμείς από αυτή τη μάστιγα των ναρκωτικών. Κάτι που σκοτώνει σήμερα πάρα πολύ, ακόμα και σήμερα, και δυστυχώς ντρέπομαι που το λέω, είναι η άγνοια. Η άγνοια που έχει ο κόσμος για τα ναρκωτικά, για τον εθισμό, το ταμπού που υπάρχει ακόμα δυστυχώς μέσα στα σπίτια. Δηλαδή προσπαθεί μια οικογένεια να βοηθήσει έναν ναρκωμανή κλείνοντάς το στο σπίτι ή με διάφορες γεωγραφικές αποδράσεις ή με οποιοδήποτε γιατροσόφι, όπως έκαναν και στη δική μου περίπτωση. Αυτό δεν λειτουργεί. Αυτό δημιουργεί ένα φαύλο κύκλο που έπεται καταστροφή και μόνο. Σήμερα το σημαντικό είναι να πάρουμε πληροφορίες, να δώσουμε πληροφορίες σαν κέντρο, να μπορέσουμε να σας πούμε το τι πρέπει να κάνετε για να μπορεί να φύγει σιγά σιγά ο ναρκωμανής από αυτή την τρέλα, από αυτή την παράνοια που ζει. Γεια σου, είμαι ο Γιάννης, είμαι ναρκωμανής και αλκοολικός. Από πολύ μικρή ηλικία, 5 χρονών, είχα έρθει σε επαφή με ναρκωτικά. Όπως και έκανα, απλά περίμενα πότε θα μεγαλώσω για να μπω κανονικά στη χρήση. Έβαλα πολλούς στόχους από μικρή ηλικία, κάποιους τους κατάφερα, κάποιους όχι. Όποιον στόχο και να έβαλα, τον θυσίασα για τη χρήση. Από ένα σημείο και μετά η μόνη μου διασκέδαση ήταν να πηγαίνω στη πιάτσα και να κάνω χρήση, μέχρι που η ουσία με απομόνωσε, με έκανε αντικοινωνικό, με έκλεισε σε ένα σπίτι. Είμαι η Φανή, είμαι 19 χρονών και εγώ εδώ μέσα ήρθα σε πολύ άσχημη κατάσταση. Θυμάμαι τον εαυτό μου ότι όταν μπήκα εδώ μέσα είχα πληγές στα χέρια μου από τη χρήση και παρόλη την κατάσταση ακόμα δεν ήξερα ποιο είναι το πρόβλημά μου. Όταν ήρθα εδώ έλεγα ότι εμένα το πρόβλημά μου είναι η χαρμάνα και τίποτα άλλο, απλά αυτό. Και δεν μπορούσα να δω ότι τελικά στη ζωή μου δεν ήταν αυτό το θέμα. Το ζητούμενο είναι να βρεις έναν καινούριο τρόπο ζωής, να αλλάξει ο τρόπος σκέψης σου, να αλλάξει ο τρόπος συμπεριφοράς σου και να είσαι καλά με τον εαυτό σου. Αυτό είναι αυτό που ψάχνουμε, αυτό που θέλουμε και αυτό που ζητάμε εδώ πέρα στην Αυτογνωσία. Αυτό που βρίσκει κάποιος όταν έρχεται στην Αυτογνωσία είναι μια ομάδα, μια ανοιχτή αγκαλιά, κάποιους ανθρώπους που ενδιαφέρονται πραγματικά για το πρόβλημά του. Βρίσκει συμβούλους πολύ έμπειρους, με χρόνια εμπειρία πάνω στον εθισμό και στον αλκοολισμό και στα ναρκωτικά, οι οποίοι μπορούν να σου δείξουν έναν τρόπο να αλλάξεις τη ζωή σου. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, είμαι 36 χρονών, είμαι στη φάση ολοκλήρωσης του προγράμματος. Πριν έρθω στο πρόγραμμα υπήρχε μια συνεχή τρέλα στη ζωή μου. Είχα φτάσει στο δικό μου προσωπικό πάτο. Ήμουνα σε ένα σπίτι άδειο και κοιμόμουν πάνω στα ρούχα μου, χωρίς να έχω καμία ελπίδα και καμία προοπτική για το μέλλον. Ερχόμενος εδώ μέσα
Και ενώ πέρασαν οι πρώτες μέρες και άρχισα σιγά σιγά να καταλαβαίνω τι γίνεται, τι έχω κάνει εγώ στη ζωή μου, άρχισα να νιώθω. Σιγά σιγά μέσα από την διαδικασία, το πρόγραμμα, τα group, τα meeting, τα οτιδήποτε, τις εργασίες που έχω γράψει εδώ μέσα, αρχίζω και γνωρίζω τον εαυτό μου, αρχίζω να με αγαπάω και αυτό που παίρνω είναι ότι δεν χρειάζεται πλέον να με κακοποιώ. Τα στατιστικά από τα παιδιά που έχουν περάσει στα τόσα χρόνια που λειτουργούμε είναι πάνω από 70% επιτυχία για κάποιον που ολοκληρώνει το πρόγραμμά μας. Είναι ένα πρόγραμμα που δεν βασίζεται σε εργασιοθεραπεία, δεν βασίζεται σε υποκατάστατο. Ο δικός μας τρόπος είναι να δώσουμε στον άνθρωπο να καταλάβει, στον άνθρωπο που υποφέρει ουσιαστικά από τα ναρκωτικά, να βρει ένα καινούριο τρόπο ζωής και αυτός, αλλά και το πολύ σημαντικό είναι και η οικογένειά του, γιατί ο εξαρτημένος απασχολεί γύρω στα 10 άτομα στον περίγυρό του. Εδώ μέσα είδα έναν άλλο τρόπο ζωής. Μου δείξανε τα παιδιά εδώ μέσα πώς μπορώ να ζήσω σαν άνθρωπος και να αγαπήσω τον εαυτό μου. Γιατί δεν με αγαπούσα. Έκανα τα πάντα για να πεθάνω. Θα μιλήσω για τα πολύ απλά πράγματα, παιδιά. Μου μάθανε πώς να κάνω μπάνιο. Μου μάθανε πώς να πλένω τα ρούχα μου. Μου μάθανε πώς να αγαπάω τον εαυτό μου από τα πολύ μικρά πράγματα. Πράγματα που εγώ δεν ήξερα να κάνω. Και το κυριότερο, μου μάθανε πώς να μιλάω και να λέω αυτά που αισθάνομαι και να μην χρειάζεται να πηγαίνω να τα κάνω όλα ένα πιώμα. Είμαστε εδώ για να σε βοηθήσουμε. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μας πάρεις ένα τηλέφωνο. Το πιο πιθανό είναι να μιλήσεις μαζί μου ή με κάποιο μέλος ιδρυτικό της αυτογνωσίας. Έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, ξέρουμε τι είναι αυτό που περνάς και είμαστε εδώ για σένα. Σηκώνομαι κάθε πρωί και δεν είμαι χαρμάνης να ψάχνω να βρω χρήματα για τη δόση μου. Σηκώνομαι κάθε πρωί και μπορώ και λειτουργώ σαν άνθρωπος. Αποκτώ ξανά τις αξίες που εγώ είχα χάσει στη χρήση. Στη χρήση δεν υπήρχε καμία αξία για μένα, τα είχα καταπατήσει όλα και πνευματικές αρχές που είχα πάρει από το σπίτι μου και όποιες απέκτησα εγώ είχαν χαθεί και τη θέση τους είχε πάρει η αρρώστια. Πριν γνωρίσω αυτό το πρόγραμμα δεν είχα ελπίδα μέσα μου. Ήταν ξεκάθαρο για μένα ότι θα πεθάνω πρεζάκιας. Αλλά σήμερα είμαι ευγνώμων σε αυτό το πρόγραμμα. Μου είχε δώσει ελπίδα, μου είχε δώσει αξίες, μου έχει μάθει πώς να με αγαπάω έστω και λίγο, γιατί δεν με αγάπησα ποτέ. Μου έχει μάθει πώς να μην κακοποιώ τον εαυτό μου και δεν θα σου πω ότι είναι εύκολο αυτό που κάνω εγώ σήμερα, ούτε είναι εύκολο και για σένα, αλλά ας γίνουμε ειλικρινείς, ναρκωτικά κόβουμε, αλλά δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Στο σήμερα έχω κόψει τα ναρκωτικά, είμαι 7 μήνες καθαρός, αλλά το πρόβλημα είναι πιο βαθύ. Εδώ μέσα φτάνουμε στη ρίζα του προβλήματος και με έναν πολύ απλό τρόπο μαθαίνουμε απλά να ζούμε. Σίγουρα μπορούμε να βοηθήσουμε. Το έχουμε κάνει για πάρα πολλά παιδιά, για πάρα πολλούς ανθρώπους αυτά τα χρόνια. Αυτά τα παιδιά είναι ο τρόπος που επικοινωνούμε και δείχνουμε το τι κάνουμε εδώ πέρα στην αυτογνωσία. Υπάρχει λύση σίγουρα και για σένα. Εγώ μόνο ένα ευχαριστώ μπορώ να πω στο πρόγραμμα. Μου ξανάδωσε τη ζωή μου πίσω. Στην κυριολεξία αναστήθηκα. Αναστήθηκα μέσα από αυτό το σπίτι. Εγώ το έκανα σπίτι μου. Και επειδή το ήθελα, είμαι και σήμερα καθαρός. Να μπορώ να μιλάω για το θυμό μου, να μπορώ να μιλάω για το φόβο μου, να μπορώ να μιλάω για τις σκέψεις μου και να μην τρέπομαι για αυτό που είμαι. Και να σέβομαι, να αγαπάω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το κυριότερο για μένα. Και εγώ έτσι ένα ευχαριστώ έχω να πω σε αυτά εδώ τα άτομα και σε όλη αυτή τη διαδικασία που μου μάθανε. Γιατί το σίγουρο είναι ότι θα πέθανα. Και στο σήμερα μου δεν πεθαίνω. Έχω την ευκαιρία να ζήσω και να κάνω πράγματα. Να ολοκληρώσω τους στόχους μου και τα όνειρά μου.
Είμαι κι εγώ ένας άνθρωπος που έχω περάσει από αυτό το μαρτύριο. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι είναι να παίρνεις ουσίες, να απομονώνεσαι, να φοράς μία μάσκα από το πρωί μέχρι το βράδυ, να είσαι ψεύτης, να είσαι χειριστικός. Δεν ευθύνεσαι γι' αυτό. Γι' αυτό ευθύνονται οι ουσίες που παίρνεις. Αν βγεις από αυτή την άγνοια, υπάρχει μια ζωή που ούτε καν τη φαντάζεσαι. Μια ζωή που ζουν πάρα πολλοί άνθρωποι και μπορούν και είναι υγιείς σήμερα. Αξίζει μια προσπάθεια. Στον καθέναν από μας αξίζει μια προσπάθεια, γιατί δεν είμαστε εδώ για να πεθάνουμε. Δεν ήρθαμε σε αυτή τη ζωή για να πεθάνουμε. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Δεν ήρθα σε αυτή τη ζωή για να πεθάνω. Ήρθα για να ζήσω. Και σήμερα έχω ξανακερδίσει πίσω την αξιοπρέπειά μου. Και αυτό για μένα είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Θα αρχίσεις να ζεις ή απλά θα υπάρχεις?